Γεια σας, καλησπέρα σας. Είμαι ο Γιώργος και σήμερα είναι η αρχή μιας νέας σειράς tutorials εδώ στο κανάλι των Thunderbolts FTC, όπου κάθε εβδομάδα θα καλύβουμε ένα κομμάτι του SDK της First, ώστε να μπορείτε να γράψετε μέχρι το τέλος της σειράς βασικό κώδικα. Τώρα, για αυτή τη σειρά από tutorials προϋποθέτονται ορισμένες βασικές γνώσεις. Σε αυτό το επεισόδιο θα σας δείξω πώς να εγκαταστήσετε το Android Studio για τη χρήση του στο FTC. Όμως, πρώτα, γιατί να θέλουμε να το κάνουμε αυτό? Αυτή είναι μια πάρα πολύ καλή ερώτηση, γιατί το Android Studio αφήνει να χτίζεται ο κώδικας πιο γρήγορα, έχει πολλά εργαλεία ώστε να βοηθήσει τον προγραμματιστή να γράψει τον κώδικα πιο γρήγορα και ξεκλειδώνει τη δυνατότητα της χρήσης πολλαπλών βιβλιοθηκών, που είναι πάρα πολύ χρήσιμες, ειδικά στο κομμάτι του αυτόνομου. Τώρα θα δούμε πώς γίνεται να χρησιμοποιήσετε το Android Studio για χρήση στο FTC. Για αρχή χρειάζεται να έχετε εγκατεστημένο το JDK στον υπολογιστή σας και να έχετε το Android Studio. Το πρώτο πράγμα που θα εγκαταστήσετε θα είναι το First Robot Controller από το επίσημο λογαριασμό του First Tech Challenge. Link στην περιγραφή. Την πιο πρόσφατη έκδοση, που λογικά θα είναι η 10.1.1, θα πάτε στο Releases και Download Zip. Γι' αυτό θα σας εμφανίσει ένα zip. Τώρα εδώ το έχω στην επιφάνεια εργασίας. Αποσυμπιέστε το όπου θέλετε. Εγώ το έχω στην επιφάνεια εργασίας, δεν θα το χρειαστούμε άλλο. Και τώρα πάμε να δούμε τι κάνουμε στο Android Studio. Ωραία. Τώρα βρισκόμαστε στο περιβάλλον το Android Studio, που λογικά θα μοιάζει κάπως έτσι. Πηγαίνετε και πατάτε το κουμπί που λέει Open και επιλέγετε που θέλετε που βρίσκεται το project σας, τέλος πάντων. Τώρα το βρίσκω. Tutorial και θα πατήσετε σε αυτό το directory, σε αυτή την τοποθεσία που θα έχει το σήμα του Android, αυτό το πράσινο ρομπότ, και πατήστε OK. Τέλος project, φυσικά το εμπιστευόμαστε. Ωραία, full screen. Και εδώ θα περιμένετε το Gradle να κάνει import το project. Allow. Όπως είπα λοιπόν, περιμένουμε το Android Studio να φορτώσει το project. Αυτό θα πάρει κατά μέσο όρο 1-2 λεπτάκια. Σε πιο αργά συστήματα μπορεί να πάρει και κοντά στα 10. Σημαντικό, όταν εμφανιστεί το Android Gradle Plugin Assistant, πατήστε όχι, γιατί άμα κάνετε update το Gradle θα σπάσουν πολλά πράγματα στο SDK. Είναι ένα πάρα πολύ σημαντικό βήμα που δεν θέλετε να παραλείψετε. Ωραία. Τώρα, αφού το Android Studio τελειώσει να κάνει τα πράγματά του, θα εμφανιστείτε σε αυτή την οθόνη. Εκεί για να γράψετε κώδικα πατάτε Timecode, Java και εδώ πέρα δημιουργείτε τις κλάσεις σας, τις ονομάζετε όπως θέλετε. Τις βλέπετε εδώ και έχουμε τις εντολές της rev, όπως βλέπετε. Δηλαδή τώρα μπορώ να καλέσω κατά του τύπου DC Motor και να έρθει. Αυτό ήταν το βίντεο. Τώρα γνωρίζετε για το πώς και γιατί θέλετε να εγκαταστήσετε
το Android Studio χρήση του στο FTC. Ελπίζουμε να σας φάνηκε χρήσιμο και μέχρι την επόμενη φορά, καλή συνέχεια.